πάμε να δείξουμε πώς μπορούμε να αποσυμφορήσουμε μύες στο χέρι κατά την ώρα της εργασίας, είτε είμαστε σε πληκτρολόγιο, είτε κουβαλάμε πράγματα, στο οτιδήποτε και κάνουμε. Λοιπόν, ένας ωραίος τρόπος είναι, τεντώνουμε το χέρι μας, φέρνουμε την παλάμη προς τα κάτω, μετράμε αργά μέχρι το 20 δευτερόλεπτα, χαλαρώνουμε, ξαναπαραλαμβάνουμε για μία δεύτερη φορά. Στη συνέχεια, τραβάμε παλάμη προς τα πάνω. Ξαναμετράμε μέχρι το 20, ξεκουραζόμαστε και ξαναπαραλαμβάνουμε για μία δεύτερη φορά. Στη συνέχεια μπορούμε να κάνουμε λίγο διάταση εδώ στον τρικέφαλο. Χαλαρώνουμε. Πάλι όλες οι διατάσεις θα παραλαμβάνονται 2 φορές και στη συνέχεια δένουμε τα χέρια μας πίσω, ανοίγουμε θώρακα και προσπαθούμε να κάνουμε διάταση στο κεφάλι. Επαναλαμβάνουμε επίσης για 2 φορές.